Κυρία Μανολάκου, καλημέρα. Καλή σας μέρα σε εσάς και όσους μας ακούν στα πέρατα του κόσμου. Μας ακούν στα πέρατα του κόσμου, πράγματι. Ωραία, είναι, με χαρά, με χαρά. Είναι αλήθεια. Και την καλημέρα μας, ζεστή καλημέρα. Τώρα μας ακούν, θα πείτε καλησπέρα στην Αυστραλία που μας ακούν με τα βεβαιότητος και δεν ξέρω τι πρέπει να πείτε στη Νέα Υόρκη, είναι νύχτα ακόμη εκεί. Καλησπέρα στην Αυστραλία, καλό ξημέρωμα. Και καλό ξημέρωμα στη Νέα Υόρκη. Ναι, καλό ξημέρωμα. Κυρία Μανολάκου, έχουμε μια μεστή πολιτική επικαιρότητα πέραν της... των συνεπειών της πανδημίας και του τρόπου με τον οποίο προσπαθούμε όλοι να την αντιμετωπίσουμε. Πώς ακούσατε την συνέντευξη του Πρωθυπουργού? Δεν είπε κάτι καινούριο, αλλά αυτά που είπε νομίζω ότι πρέπει να αγανακτήσανε τον κόσμο, γιατί ο λαϊκός κόσμος περνάει δύσκολες μέρες. Δεν είναι μόνο η πανδημία όπως είπατε, γιατί και από για την πανδημία ξοδεύει χρήματα για τεστ ή ράμπιτ ή μοριακά, ενώ θα έπρεπε να είναι τελείως δωρεάν, αλλά και η ακρίβεια μαστίζει και τι μας είπε, αύξηση μισθού 2% όταν ο πληθωρισμός είναι... Αύξηση μισθού το Μάιο 30 έως 50 ευρώ. Ναι. Όταν αυτά ήδη έχουν φαγωθεί από την ακρίβεια και τον πληθωρισμό. Άρα οι μισθοί συμπιέζονται, ροκανίζονται από τον επίσημο πληθωρισμό, άρα φτωχαίνουμε. Δεν είπε δηλαδή κάτι για ανακούφιση και το λέω αυτό γιατί η αιτία της ακρίβειας είναι η αύξηση της ενέργειας. Ναι, της τιμής της ενέργειας. Δηλαδή για να μας ακούνε και να κάνουν συγκρίσεις το πόσο έχει ακριβήνει, εγώ θα πω την τιμή της μεγαλοβατόρας το Γενάρη του 2021, πριν από ένα χρόνο, ήταν 55,4 ευρώ. Αυτά τα στοιχεία είναι του ΑΔΜΙΕ, γιατί δεν μπορεί άλλος να τα βγάλει. Το Δεκέμβρη του 2021 ήταν 244,8 ευρώ. Βλέπετε πόση μεγάλη είναι η διαφορά. Και τα ψίχουλα που δίνει, και βέβαια δίνονται στις εταιρείες, όχι στον καταναλωτή, δεν φτάνουν για ζήτο, είναι κοροϊδία στην κυριολεξία. Ο δε κατώτατος μισθός, κοιτάξτε, εγώ θέλω να θυμίσω ότι με υπουργική απόφαση αυτό αποφασίζεται και είναι απαράδεκτο. Και αυτή ήταν απόφαση του ΣΥΡΙΖΑ όταν υπουργός εργασίας ήταν η Αξόγλου και συνεχίστηκε με το Βρούτσι επί Νέας Δημοκρατίας. Δηλαδή εμποδίζει ουσιαστικά τον κάθε κλάδο να διαπραγματευτεί τη συλλογική του σύμβαση και την αύξηση του μισθού του. Εγώ θα θυμίσω την πρόσφατη απεργία των αυτεργατών που πετύχανε 3% αύξηση. Δεν είναι ικανοποιητική, αλλά τόσοι πετύχανε. Δηλαδή θα πρέπει να γυρίσουν στο 2% και να αποφασίζει κάθε κυβέρνηση. Τελικά αυτοί οι αντεργατικοί νόμοι ικανοποιούν τις ανάγκες του κεφαλαίου να υπάρχει χαμηλή αμοιβή της εργατικής δύναμης. Απαράδεκτο. Και προφανώς θα το έχουμε και μπροστά μας και στο όλο το επόμενο διάστημα. Προφανώς πρόκειται για το περιεχόμενο μιας οικονομικής πολιτικής. Δεν είναι απλώς μέτρα που λαμβάνονται τώρα. Σωστό. Και με το να περάσουν ότι με νόμο θα αποφασίζει ο κάθε υπουργός είναι ακριβώς για να εξυπηρετήσουν τις ανάγκες του κεφαλαίου για χαμηλό εργασιακό κόστος και όχι τις ανάγκες του ανθρώπου να ζήσει με αξιοπρέπεια και να καλύπτει τις βασικές του ανάγκες από τη διατροφή του μέχρι τη μόρφωση των παιδιών του μέχρι τη υγεία του. Και με την ευκαιρία θέλω να πω ότι
Εμείς κάνουμε προτάσεις και ειδικά για το θέμα της ακρίβειας στο ρεύμα έχουμε προτείνει την κατάργηση του ΦΠΑ και του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Ναι. Το αρνιέται η κυβέρνηση επίμονα όταν έχει μηδενίσει εδώ και χρόνια, είναι καθεστώς, τον ειδικό φόρο κατανάλωσης στους εφοπλιστές, στις μεγάλες αεροπορικές εταιρείες και σε άλλους λεφτάδες. Άρα για τα λαϊκά νοικοκυριά δεν μπορεί να το κάνει, όμως για αυτούς που έχουν το χρήμα το κάνει. Και αυτές οι μαζικές ανατιμήσεις πραγματικά είναι τσουνάμι, γιατί μιλάμε για βασικά είδη διατροφής, ψωμί, λάδι, πατάτες, μεταφορές. Τα οποία σημειώνουν μεγάλες αυξήσεις, αυτό είναι αληθές. Κυρία Μανολάκου, η ΚΝΕ έδωσε στη δημοσιότητα μια ανακοίνωσή της αυτές τις μέρες, σχολιάζοντας τα γεγονότα στα πανεπιστήμια, ιδίως στην ΑΣΟΕ, με την οποία θίγει ευρύτερα πολιτικά ζητήματα που αφορούν όχι μόνο στην ασφάλεια των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων, αλλά και σε πολλά ζητήματα της λειτουργίας τους, διότι τα τελευταία επεισόδια συνδέονται και με τέτοια θέματα. Τι ανησυχεί το Κομμουνιστικό Κόμμα και την ΚΝΕ? Θα σας πω και με την ευκαιρία των τελευταίων επεισοδίων με... Έχουμε τρία λεπτά. Ναι. Κοιτάξτε, το πρώτο και το κύριο είναι ότι ανοίξανε και τα πανεπιστήμια χωρίς μέτρα ασφάλειας εν μέσω πανδημίας. Εντάξει, ενώ θα έπρεπε να μην μετατρέπονται σε εστίες μετάδοσης, όταν ας πούμε μια εξεταστική περίοδος σε ένα αμφιθέατρο έχει 200 άτομα, τι μέτρα να πάρεις. Το δεύτερο είναι ότι ζητάνε βεβαίως και σωστά μέσω του ΕΟΔΗ δωρεάν διενέργεια τεστ, αλλά και το κυριότερο τι είναι, ότι με τα επεισόδια, με τα τελευταία με τον καθηγητή, τι δείχνουνε. Δείχνουνε ότι η εμπορευματοποίηση όχι μόνο ακμάζει μέσα στα πανεπιστήμια, αλλά έχουμε και τέτοια επεισόδια που δείχνουν το αποτέλεσμα αυτής της εμπορευματοποίησης. Το αποτέλεσμα είναι παράνομες πράξεις από ό,τι φαίνεται. Βεβαίως, αλλά έπρεπε να γίνει το επεισόδιο για να τις μάθουμε. Ναι. Το καταλαβαίνω. Αλλά μέσα από αυτό τι αξιοποιεί η κυβέρνηση? Προσπαθεί να περάσει και να επιβάλλει την αστυνομία μέσα στα πανεπιστήμια. Αυτό είναι απαράδεκτο, είναι προκλητικό. Ουσιαστικά η ελεύθερη διάδοση ιδεών είναι κατοχυρωμένο με αγώνες. Και δεν μπορεί η αστυνομία να θεωρεί τα πανεπιστήμια μας ότι είναι χώροι επικίνδυνων διαδικασιών. Κίνδυνων αποστολών. Κυρία Μανολάκου, δυστυχώς πρέπει να πάμε σε δελτίο ειδήσεων. Η συζήτηση μαζί σας. Εγώ λοιπόν, τελειώνοντας, θέλω να πω ότι και αυτή η συμπεριφορά της κυβέρνησης, όπως και με το Μπεντέλη, την απεργία που την έβγαλε παράνομη, αλλά και την αστυνομία μέσα στα πανεπιστήμια, αλλά και μια σειρά άλλα, δείχνουν ότι η κρατική καταστολή δυναμώνει, πάει χέρι-χέρι με την κλιμάκωση της αντιλαϊκής πολιτικής στο έδαφος των αδιεξόδων αυτής της πολιτικής, αλλά υπάρχει και μια λύση. Η λύση είναι απέναντι σε αυτή την επιθετική περιστολή κοινωνικών δικαιωμάτων να δυναμώσει ο αγώνας του λαού. Κυρία Μανολάκου, σας ευχαριστούμε πολύ. Να γίνει κυρίαρχος, άρα σημαίνει ο λαός μπορεί να σώσει το λαό με ανατροπή αυτής της βαρβαρότητας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή χρονιά. Να είστε καλά.